ονομάζομαι Τσοπριάδης Αβραάμ, ένας από τους ιδιοκτήτες της φάρμας Τσοπριάδη, η οποία βρίσκεται στο Χηρό Δράμας. Η φάρμα μας εκτρέφει 120 αγελάδες γαλακτοπαραγωγής και σαν σύνολο είναι γύρω στις 300. Εκτός από τις αγελάδες, καλλιεργούμε και 1000 στρέμματα γης, όπου καλύπτουμε το 90% των αναγκών των ζώων. Το 2021 πήραμε την απόφαση να επεκτείνουμε τη μονάδα μας. Αντιμετωπίζαμε πολλές προκλήσεις, αλλά κύριο μέλημά μας ήταν τα ζώα και πώς να γίνει η ζωή μας πιο εύκολη. Έτσι λοιπόν, πήραμε την απόφαση να τοποθετήσουμε το πρώτο μας ρομπότ στο νέο μας στάβλο. Μετά την εκκίνηση, σκεφτόμασταν πόσο σύντομα θα μπορέσουμε να αυτοματοποιήσουμε τη μονάδα μας. Έτσι, μέσα σε ένα χρόνο, τοποθετήσαμε και το δεύτερο μας ρομπότ. Απαλλαχτήκαμε από τη ρουτίνα του αρμέγματος στο αρμεχτήρι. Και πλέον λοιπόν μπορούμε να εστιάζουμε στην υγεία των ζώων και στη διαχείριση του στάβλου. Μαζί με το δεύτερο ρομπότ, τοποθετήσαμε και ένα σύστημα προώθησης τροφής Lely June. Όταν ξεκινήσαμε το πρώτο ρομπότ, ήμασταν πολύ αγχωμένοι, γιατί δεν γνωρίζαμε τη διαδικασία. Η υποστήριξη του Lely Center μας βοήθησε να λυθούν όλες μας οι απορίες. Όταν είδαμε την πρώτη αγελάδα να μπαίνει στο ρομπότ, όλα άλλαξαν. Έτσι οι αγελάδες προσαρμόστηκαν αμέσως και το άγχος μας εξαφανίστηκε. Δουλεύουμε με το Lely Astronaut περισσότερο από ένα χρόνο. Βλέπουμε ότι αντιμετωπίζει την κάθε αγελάδα ατομικά και τη μεταχειρίζεται ανάλογα με τις ανάγκες της. Επίσης, μας βοηθάει στη λήψη αποφάσεων. Τα στοιχεία που παίρνουμε από το ρομπότ είναι πολλά, αλλά το πρόγραμμα διαχείρισης Horizon μας βοηθάει να κατανοήσουμε τι συμβαίνει σε ένα ζώο χωρίς να το δούμε. Η διαδικασία της αρμεγής είναι ένα μεγάλο πλεονέκτημα του Astronaut. Το ρομπότ επιτρέπει στις αγελάδες να αρμέγονται με τη δική τους ρουτίνα. Έτσι μπορούμε να πετύχουμε ποιοτικότερο και περισσότερο γάλα. Στη φάρμα μας δουλεύουμε 3 άτομα, εγώ και οι αδερφές μου. Τα ρομπότ μας βοήθησαν να διαχειριστούμε καλύτερα την επιχείρησή μας. Έχουμε μοιράσει τις δουλειές μας και πλέον επενδύουμε τον χρόνο μας στην ανάλυση δεδομένων για να πάρουμε σωστές αποφάσεις. Εκτός αυτού, έχουμε δει βελτίωση στη διαχείριση της τροφής μας. Από την πρώτη στιγμή που βρεθήκαμε με τους ανθρώπους της Lely, μας δείξανε τι ακριβώς πρέπει να γίνει στο στάβλο μας. Από τη σχεδίαση του στάβλου μέχρι και την εκκίνηση, άκουσαν τις ανάγκες μας και μας έδωσαν ακριβείς συμβουλές. Είδαμε το πώς δουλεύουν και μας έδωσαν τη σιγουριά ότι όλα θα κυλήσουν ομαλά. Οι τεχνικοί της Lely μας βοήθησαν στην εγκατάσταση, αλλά και στην εκκίνηση και την υποστήριξη του ρομπότ. Γνωρίζουν το έργο που πρέπει να κάνουν και δουλεύουν με ακρίβεια. Το πιο σημαντικό όμως είναι η υποστήριξη που παρέχουν στη λειτουργία του ρομπότ. Είναι πάντα στην ώρα τους για το σέρβις, ακολουθώντας τους κανόνες της Lely. Αυτό μας δίνει τη σιγουριά ότι τα ρομπότ δουλεύουν σωστά. Ο σύμβουλος FMS ήταν από την αρχή κοντά μας. Μας υποστήριξε στη μετάβαση από το αρμεχτήριο στο ρομπότ. Μας έδειξε τα πρώτα βήματα πριν καν ξεκινήσουμε τα ρομπότ. Και στην εκκίνηση ήταν εκεί για να μας υποστηρίξει τις πρώτες μέρες. Εκτός των άλλων, μας βοήθησε να κατανοήσουμε τις αναφορές του Horizon. Το σχέδιο μας για το μέλλον είναι να βελτιωθεί η φάρμα γενετικά. Πιστεύουμε ότι τα ρομπότ της Lely θα μας βοηθήσουν σε αυτό. Στόχος μας για το μέλλον είναι να εγκαταστήσουμε το αυτόματο σύστημα τροφοδοσίας Lely Vector.